Έχω άποψη, έχω σκέψη, γνωρίζω και ψηφίζω. Για να γίνουν αλλαγές, πρέπει να προσπαθήσουμε όλοι μαζί. Ψηφίζουμε. Είναι καιρός να δω και εγώ τι μπορώ να κάνω σοβαρά για την Ευρώπη. Η Θεσσαλονίκη θα ψηφίσει στις ευρωεκλογές. Δύναμή μας είναι η ψήφος μας και πρέπει να την χρησιμοποιήσουμε. Μόνο με την ψήφο μας μπορούμε. Η ψήφος είναι πρόκληση. Ψηφίζουμε γιατί έτσι μπορούμε να συμμετέχουμε στη διαδικασία απόφασης. Στο Ευρωκοινοβούλιο λαμβάνονται σημαντικές αποφάσεις που επηρεάζουν τη ζωή μας. Με την ψήφο μας επηρεάζουμε το μέλλον μας. Είμαστε μέρος της Ευρώπης. Οι νέοι της Πάτρας θα ψηφίσουν στις ευρωεκλογές. Καλώς είμαστε και εκπροσώπηση. Οι Αθηναίοι ψηφίζουν στις ευρωεκλογές. Η αποχή είναι πράξη απάθειας. Ψηφίζω. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Κανένας δεν μπορεί να αποφασίσει για το μέλλον μου. Μόνο εγώ. Η Ευρώπη μεγαλώνει. 400 εκατομμύρια Ευρωπαίοι ψηφοφόροι, αλλά αυτή τη φορά ούτε μία ψήφος δεν πρέπει να πάει κανένα. Ψηφίζω για να μπορώ να αποφασίσω εγώ για την οικονομία, το περιβάλλον και όλα τα προβλήματα που αντιμετωπίζω καθημερινά. Οι νέοι της Λάρισσας ψηφίζουν στις ευρωεκλογές. Εμείς αλλάζουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η συμμετοχή μας στις ευρωεκλογές μπορεί να αλλάξει την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν αφήνω τους άλλους να κρίνουν το μέλλον. Αποφασίζω για το μέλλον. Συμμετέχω κι εγώ. Ψηφίζω. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Μαζί θα δράσουμε ψηφίζοντας στις ευρωεκλογές γιατί έχει αντίκτυπο στην καθημερινή μας ζωή. Και οι νέοι του Βόλου ψηφίζουν στις ευρωεκλογές. Η ψήφος μου είναι το μέσο, το εργαλείο για τη δική μου Ευρώπη. Όπως τη θέλω. Συμμετέχω κι εγώ. Γνωρίζω και ψηφίζω. Πιστεύω στην ψήφο μου για μια καλύτερη Ευρώπη. Το δημοκρατικό πολίτευμα ζει μέσα από το δικαίωμα ψήφου. Είναι δικαίωμα που κατακτήθηκε με πολύ αγώνα και αίμα. Άλλες χώρες ακόμα πολεμάνε για αυτό το δικαίωμα.